Καλώς ήλθες σε ένα ακόμα επεισόδιο του Δημήτρης Lab of Science. Σήμερα θα αποπειραθούμε μία πρώτη εισαγωγή στην χημεία της πρώτης λυκείου. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Με απλά λόγια θα σου έλεγα ότι η χημεία είναι η επιστήμη η οποία μελετά την ύλη και τους μετασχηματισμούς της. Και πιο συγκεκριμένα, η χημεία μελετά την δομή, τη χημική σύσταση και τις ιδιότητες της ύλης, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο οι χημικές ουσίες αντιδρούν μεταξύ τους και μετατρέπονται σε άλλες ουσίες με εντελώς διαφορετική σύσταση και ιδιότητες. Η χημεία θεωρείται μια βασική επιστήμη, μια θετική επιστήμη και συνεργάζεται προφανώς με άλλες θετικές επιστήμες όπως είναι η φυσική, τα μαθηματικά και η βιολογία. Ακόμα όμως και με την ιατρική, την φαρμακολογία κτλ. Τα βασικά γνωρίσματα της ύλης είναι η μάζα και ο όγκος. Μάζα συμβολίζεται με το M και όγκος συμβολίζεται με το V. Το M είναι από το mass, ενώ το V είναι από το volume που σημαίνει όγκος στην αγγλική. Ύλη λοιπόν είναι οτιδήποτε έχει μάζα και καταλαμβάνει χώρο. Η μάζα που θα το ακούσεις στα βίντεο που έχω κάνει για μεγαλύτερες τάξεις, κατ' εμέ είναι ένα φιλοσοφικό κατηγόρημα, αλλά αυτό μην το πεις στο σχολείο, και τολμώ να πω ότι είναι φιλοσοφικό κατηγόρημα γιατί κατ' εμέ δεν ορίζεται επιστημονικά. Ποιος είναι λοιπόν ο ορισμός που πρέπει να μάθεις? Πρέπει να μάθεις ότι μάζα είναι η ποσότητα της ύλης από την οποία αποτελείται ένα σώμα και ότι η μάζα αποτελεί το μέτρο της αδράνειας ενός σώματος. Δηλαδή η μάζα είναι το μέτρο εκείνο που μας δείχνει την αντίσταση, το πόσο αντιστέκεται ένα σώμα όταν εμείς επιχειρήσουμε να μεταβάλουμε την κινητική του κατάσταση. Παραδείγματος χάρη, αυτό το μαρκαδόρο μπορώ να το πάρω και να το πετάξω πάρα πολύ εύκολα, ασκώντας μία μικρή δύναμη. Γιατί έχει μικρή μάζα. Αν όμως εδώ τώρα κράταγα ένα βράχο, θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να τον πετάξω ασκώντας μία μικρή δύναμη. Γιατί ο βράχος προφανώς έχει μεγαλύτερη μάζα, έχει μεγαλύτερη ποσότητα ύλης από την οποία αποτελείται. Αυτό το τελευταίο έχει να κάνει με τον δεύτερο νόμο του Νεύτωνα στην απλοϊκή του μορφή, όπως τον έχετε κάνει στο γυμνάσιο, που λέει ότι η δύναμη ισούται με μάζα επί επιτάχυνση και άρα από εδώ πέρα μπορώ να λύσω ως προς μάζα και θα πάρω ότι η μάζα είναι η δύναμη προς την επιτάχυνση. Δηλαδή, τι είναι η μάζα? Ο λόγος της δύναμης που πρέπει να ασκήσω σε ένα σώμα ώστε αυτό να αποκτήσει συγκεκριμένη επιτάχυνση α διά την επιτάχυνση αυτή α. Εδώ, επειδή είσαι μικρή τάξη, να σου θυμίσω ότι εξισώσεις της μορφής β επί χ ίσον α έχουν λύσει ότι το χ ισούται με α δια β. Για πρόσεξε, β επί χ ίσον α ισοδυναμεί χ ίσον α δια β. Εντάξει.
Τώρα, πώς μετράμε τη μάζα? Τη μάζα την μετράμε με τη βοήθεια του ζυγού. Όχι το ζώδιο. Ζυγός είναι η ζυγαριά. Αν ήταν ζώδιο θα το μετράμε με λιοντάρι. Εντάξει, γιατί και εγώ λέον είμαι. Λοιπόν, μετράμε λοιπόν τη μάζα με ζυγό, με ζυγαριά, και μάλιστα στα εργαστήρια έχουμε και ζυγούς, ζυγαριές ακριβίας. Η μάζα είναι ένα θεμελιώδες μέγεθος και μονάδα μέτρησης της μάζας στο SI, να στο πω αγγλικά, κανονικά γαλλικά είναι, λοιπόν, στο System International, διεθνές σύστημα λοιπόν μονάδων, έχει λοιπόν μονάδα το 1 χιλιόγραμμο, το οποίο 1 χιλιόγραμμο τι είναι? Είναι τα 1000 γραμμάρια. Βέβαια στη χημεία του λυκείου πολλές φορές χρησιμοποιούνται και υποπολαπλάσια του χιλιογράμμου. Εδώ λοιπόν είναι μια καλή ευκαιρία να σου ανοίξω μια παρένθεση που θα σου φανεί χρήσιμη για όλες τις θετικές επιστήμες. Και να σου πω ότι... Λοιπόν, εδώ είμαστε στο ισόγειο όπου έχουμε την μονάδα, Παραδείγματος χάρη, μονάδα της μάζας είναι το 1 χιλιόγραμμο, άρα στέκεται σε αυτή τη γραμμή το 1 χιλιόγραμμο. Πηγαίνοντας προς τα πάνω, έχουμε το πρόθεμα κάπα, που σημαίνει κιλο, που σημαίνει 1000, που σημαίνει 10 εις την τρίτη. Να σου δώσω ένα παράδειγμα, δεν θα σου το πω με το χιλιόγραμμο, θα σου το πω με το γραμμάριο. Αν εδώ ως μονάδα θεωρήσω το γραμμάριο, πηγαίνοντας προς τα πάνω, έχω τι? Το kilogram, το χιλιόγραμμο, το οποίο χιλιόγραμμο τι είναι? Είναι 1000 γραμμάρια. Ξεκαθαρό. Πηγαίνοντας ακόμα πιο πάνω, μετά το κιλό έχουμε το μη κεφαλαίο που είναι το μέγα και σημαίνει 1.000.000, δηλαδή σημαίνει 10 εις την έκτη. Τι σημαίνει, παιδιά, το 10 στην έκτη ή το 10 στην τρίτη, 10 στην έκτη σημαίνει το 1 και 6 μηδενικά. Αυτό είναι το 1.000.000. Λέμε λοιπόν για παράδειγμα, ως μονάδα, το byte. Και μετά τι λέμε? 1 kilobyte που είναι 1000 byte. Μετά λέμε 1 megabyte που είναι 1.000.000. Για το byte συγκεκριμένα αυτό δεν είναι ακριβές. Το megabyte δεν είναι ακριβώς 1.000.000 και το kilobyte δεν είναι 1000, είναι 1024. Αποτυχημένο το παράδειγμα, αλλά καταλαβαίνεις τι σου λέω. Μετά το mega έχουμε το giga, που σημαίνει 10 στην ενάτη, και μετά έχουμε το τέρα με τάφ κεφαλαίο. Τέρα στα λατινικά είναι η γη. Άρα μιλάμε λοιπόν για πράγματα σε διαστάσεις γης πλέον, τεράστια. Και εδώ μιλάμε για 10 στην 12η. Γι' αυτό λέμε 1 τεραμπάιτ. Τι είναι 1 τεραμπάιτ? Είναι 10 στη 12η bytes. Πηγαίνοντας τώρα προς τα κάτω, δηλαδή για μικρότερης κλίμακας μονάδες, έχουμε το D, το μικρό, είναι από το deci, που σημαίνει το 1 δέκατο, δηλαδή σημαίνει το 10 στη μείον 1. Λέμε, ας πούμε, αν εδώ ορίσω το μέτρο, τι είναι το 1 decimέτρο? Είναι το 1 υπό 10 μέτρο, δηλαδή είναι το 1 δέκατο
του μέτρου, δηλαδή τα 10 εκατοστά. Μετά το D έχουμε το C, που είναι το centi, που σημαίνει 1 εκατοστό, δηλαδή είναι το 10 στη μείον 2. Αυτά τα δύο στα βάζω σε παρένθεση, θα στο εξηγήσω σε λίγο γιατί. Αμέσως μετά έχω το M μικρό, που είναι από το μίλι και σημαίνει το 1 χιλιοστό, δηλαδή σημαίνει το 10 στη μείον 3. Μετά έχω το μικρό, συμβολίζεται διεθνώς με το μη μικρό ελληνικό. Μικρό που σημαίνει το 10 στη μείον 6, δηλαδή το 1 εκατομμυριοστό. Μετά έχουμε το N από το νάνο που σημαίνει 10 στη μείον 9. Και μετά έχουμε το P, το μικρό, είναι από το πίκο, πίκολο που λένε και οι Ιταλοί, πίκο. Είναι 10 στη μείον 12. Άρα, όταν έχεις μια μονάδα προς τα πάνω, κιλο σημαίνει 1000 τέτοια. Μέγκα σημαίνει 1 εκατομμύριο τέτοια ή 1000 τέτοια. Γίγα σημαίνει 10 στην 9η, είναι το 1 και 9 μηδενικά, δηλαδή τι είναι αυτό, 1 δισεκατομμύριο, Και τέρα το 10 στη 12η. Πηγαίνοντας προς τα κάτω έχουμε το ντέσι και το σέντι. Το ντέσι είναι το 1 δέκατο, το σέντι είναι το 1 εκατοστό, αλλά εμείς ξεκινάμε εδώ από το μίλι, το 1 χιλιοστό, 10 στη μείον 3. Μικρό, 10 στη μείον 6, νάνο, 10 στη μείον 9, πίκο, 10 στη μείον 12. Άρα, από τη βασική μονάδα, αν προσέξεις, πηγαίνει ανά 3 προς τα πάνω και ανά 3, γι' αυτό σου πω αυτά τα δύο σε παρένθεση, ανά 3 προς τα κάτω. Άρα λοιπόν, από τη βασική μονάδα έχουμε κιλο, σημαίνει 1000 φορές πάνω. Έχουμε μέγκα, σημαίνει 1000 φορές πάνω από το προηγούμενο ή 1 εκατομμύριο φορές πάνω από το βασικό. Έχουμε γίγα και τέρα, ενώ προς τα κάτω έχουμε το μίλι, μικρό, νάνο, πικό. 10 στη μείον 3, 10 στη μείον 6, 10 στη μείον 9, 10 στη μείον 12. Έτσι λοιπόν, εφαρμόζοντας αυτά τα λίγα που θα σου φανούν πάρα πολύ χρήσιμα σε όλη τη φυσική και τα μαθηματικά και τη χημεία του λυκείου. Εφαρμόζοντας λοιπόν αυτά τα λίγα σε ό,τι αφορά την μάζα για την οποία συζητούσαμε, μπορούμε να πούμε το εξής. Να κρατάς σημειώσεις, να πατάς pause, παύση στο βίντεο που παρακολουθείς και να κρατάς σημειώσεις και θα έχεις τέλειες σημειώσεις για τα μαθήματά σου. Εμένα δεν με συμφέρει που στο λέω. Θα προτιμούσα κάθε φορά να πρέπει να μπεις και να ξαναδείς το βίντεο και να φαίνεται ότι με παρακολουθεί πολλοί κόσμος. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει αυτό. Τα βίντεο αυτά δεν τα γυρίζω με αυτό το σκοπό. Θα κρατήσεις λοιπόν καλές σημειώσεις και να είσαι οργανωμένος. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα να πούμε κάποια πραγματάκια. Το 1 χιλιόγραμμο kgr, αυτό είναι G, μπορεί το R να το παραλείψεις, το γράφουμε και σκέτο kg. Τι σημαίνει λοιπόν το K? Σημαίνει 10 στην τρίτη, άρα αυτό είναι το 10 στην τρίτη G, γραμμάρια. Δηλαδή τι είναι αυτό? Τα 1000 γραμμάρια είναι. Όταν αγοράζει η μάνα σου ζάχαρη, 1 κιλό ζάχαρη, τι αγοράζει? 1000 γραμμάρια ζάχαρη. Το 1 γραμμάριο, αν πάω προς τα κάτω, έχω το μίλι. Άρα λοιπόν τι είναι το 1 γραμμάριο? Είναι 1000 mgr ή mg, όπως το έχουμε συνηθίσει να το γράφουμε. Δηλαδή το 1 γραμμάριο είναι 1000 μιλιγκράμμ. Μιλιγραμμάρια, χιλιογραμμάρια. Χιλιοστά του γραμμαρίου. Άρα, όταν βλέπουμε πάνω σε ένα φάρμακο, παραδείγματος χάρη, σε μια αντιβίωση, σε ένα αντεπών, σε ένα πονστάν, ότι λέει ότι είναι 500 μιλιγκράμμ, τι εννοεί? Εννοεί ότι αν πάρεις ένα χάπι,
η δραστική ουσία που περιέχει ζυγίζει 500 μιλιγκράμμ, δηλαδή μισό γραμμάριο. Τα 500 είναι το μισό του 1000, άρα είναι μισό γραμμάριο. Και όταν παίρνουμε, για παράδειγμα, δεν κάνω διαφήμιση παιδιά, δεν είμαι σε φαρμακευτική, όταν παίρνουμε ένα αναβράζον ντεπών των 1000 μιλιγκράμμ, τι σημαίνει 1000 μιλιγκράμμ? 1000 μιλιγκράμμ είναι ένα γραμμάριο, άρα έχει μέσα ένα γραμμάριο δραστικής ουσίας. Το ένα γραμμάριο είναι 1.000.000 μικρογραμμάρια, είναι 10 στην 9η 1 δισεκατομμύριο νανογραμμάρια και είναι 10 στη 12η πικογραμμάρια. Εντάξει, θα μάθεις σιγά σιγά να παίζεις με τις μετατροπές των μονάδων. Προσοχή, ξέρω ότι αυτή τη στιγμή έχεις συννεφιάσει και λες «Ωχ, τι είναι αυτά», το ξέρω. Το πρώτο μάθημα εισαγωγή στη χημεία θα μπορούσα να πω ότι κάποιες φορές μπορεί να είναι και λίγο έτσι βαρετό, γιατί έχουμε να ασχοληθούμε κυρίως με τέτοια πράγματα που είναι επιβοηθητικά για τη χημεία, αλλά δεν είναι χημεία αυτά καθ' αυτά, Με τον καιρό όμως θα τα μάθεις και θα σου δείξω κι εγώ έξυπνους τρόπους για να μάθεις πώς θα μετατρέπεις μονάδες. Πολλοί κόσμος μπερδεύει τη μάζα με το βάρος. Εδώ λοιπόν έχω να σου πω το εξής. Η μάζα είναι σταθερή οπουδήποτε και αν βρίσκεται το σώμα. Δηλαδή, έχω αυτό το μαρκαδόρο. Η μάζα του, η ποσότητα της ύλης από την οποία αποτελείται, είναι σταθερή και δεν αλλάζει. Είτε το μαρκαδόρο τον έχω στην Ελλάδα, είτε τον έχω στο Τορόντο του Καναδά, είτε τον έχω στο Brighton της Αγγλίας, είτε τον έχω στη Σελήνη. Τι αλλάζει? Το βάρος του αλλάζει. Γιατί αλλάζει η επιτάξη της βαρύτητας. Να σου θυμίσω ότι το βάρος είναι η ελκτική δύναμη, φυσικό σημαίνει, δεν ξεχνιόμαστε, είναι η ελκτική δύναμη που ασκεί η γη σε ένα σώμα, και άρα δίνεται τον τύπο δύναμη ίσον μάζα επί επιτάχυνση, όπου εδώ η επιτάχυνση είναι η επιτάξη της βαρύτητας. Άρα το βάρος είναι μάζα επί επιτάξη της βαρύτητας. Άρα, για πρόσεξε, η μάζα ενός σώματος είναι σταθερή. Αν εγώ αυτό το σώμα το έχω στον Ισημερινό κοντά, τότε η επιτάξη της βαρύτητας είναι μικρότερη. Ενώ αν αυτό το σώμα το έχω κοντά στους πόλους, η επιτάξη της βαρύτητας είναι μεγαλύτερη. Άρα αυτό το μαρκαδόρο ζυγίζει ως βάρος περισσότερο στους πόλους και λιγότερο στον Ισημερινό. Ή άμα πάρω εγώ αυτό το μαρκαδόρο και πάω και το ζυγίσω στη σελήνη, που το τζε σελήνης είναι περίπου το 1/6 του τζε της γης, τότε τι θα δω? Ότι αυτό ο μαρκαδόρος είναι πολύ πιο ελαφρύς στη σελήνη, ζυγίζει λιγότερο. Τι σημαίνει ζυγίζει λιγότερο? Σημαίνει ότι η επιτάχυνση βαρύτητας της σελήνης είναι μικρότερη. Όχι ότι η μάζα του μαρκαδόρου άλλαξε, δεν θα μου μικρύνει ο μαρκαδόρος επειδή τον πήγα στη σελήνη, ο ίδιος θα μείνει, η ίδια ποσότητα ύλης. Και πάμε λοιπόν τώρα να δούμε δύο πράγματα για τον όγκο ενός σώματος. Όγκος ενός σώματος είναι ο χώρος που αυτό καταλαμβάνει. Έχω αυτό το μαρκαδόρο, αυτός εδώ ο χώρος, που είναι ο χώρος που καταλαμβάνει ο μαρκαδόρος μου, είναι ο όγκος του μαρκαδόρου. Ο όγκος είναι ένα παράγωγο μέγεθος, δεν είναι θεμελιώδες, γιατί ο όγκος είναι μήκος εις την τρίτη. Το μήκος είναι θεμελιώδες μέγεθος. Ο όγκος που είναι μήκος εις την τρίτη είναι παράγωγο μέγεθος. Τι σημαίνει μήκος εις την τρίτη? Μην αγχώνεσαι, θα στο εξηγήσω και θα το καταλάβεις. Τι σημαίνει μέτρηση? Τι σημαίνει μετράω? Τι σημαίνει ότι, για παράδειγμα, το ύψος μου είναι 1,78
Γιατί δεν είναι 1,94? Γιατί δεν είναι 17? Για να το δούμε λίγο. Τι σημαίνει μετράω? Μετράω σημαίνει το εξής. Πρώτον, ορίζω μία μονάδα. Για το ύψος έχουμε ορίσει το μέτρο και το εκατοστό χρησιμοποιούμε. Ορίζω αυτό, το εκατοστό. Και τι κάνω τώρα? Πιάνω και βλέπω πόσες φορές αυτό χωράει στο ύψος μου. Για πρόσεξε, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, χωράει 178 φορές. Γι' αυτό λοιπόν λέω ότι έχω ύψος 178 εκατοστά ή 1,78 μέτρα. Άρα για να μετρήσω, το σημαντικό είναι τι? Να έχω και μονάδα μέτρησης, μονάδα με την οποία θα συγκρίνω αυτό που θέλω να μετρήσω, πόσες φορές μεγαλύτερο ή μικρότερο είναι. Για το μήκος λοιπόν έχω μονάδα στο SI το 1 μέτρο. Για τον όγκο που είναι χώρος, είναι 3 διαστάσεων, πρέπει να έχω μονάδα 3 διαστάσεων. Τι έχω λοιπόν ως μονάδα? Έχω ένα κύβο, που έχει ακμή, πλευρά δηλαδή, το 1 μέτρο. Προσοχή, εξορισμού στον κύβο όλες οι πλευρές είναι ίσες. Αυτό σημαίνει κύβος. Εντάξει. Άρα λοιπόν, γι' αυτό το λόγο δεν χρειάζεται να χρησιμοποιώ πληθυντικό και να πω όλες οι πλευρές του είναι 1 μέτρο, αλλά χρησιμοποιώ τη μία πλευρά και λέω η μία του πλευρά, και συγκεκριμένα ονομάζεται ακμή, η μία του ακμή λοιπόν είναι 1 μέτρο. Αν είναι 1 μέτρο η μία ακμή, τι σημαίνει? Και είναι κύβος. Όλες οι ακμές είναι 1 μέτρο. Αυτός ο κύβος λοιπόν εδώ που βλέπεις είναι ένας κύβος ακμής 1 μέτρου και καταλαμβάνει έναν χώρο. Έχει έναν όγκο. Πόσον όγκο έχει? Έχει όγκο 1 μέτρο στην τρίτη. Να θυμάσαι ότι όταν μιλάμε για επιφάνεια, μιλάμε για 2 διαστάσεις. Όταν μιλάμε για όγκο, μιλάμε για 3 διαστάσεις. Δηλαδή, έχω μήκος, πλάτος και ύψος. Νάτες. Αν καταλάβεις αυτό, δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα με τις μονάδες. Μήκος, πλάτος, ύψος. Άρα, ο όγκος μετρείται σε μέτρα στην τρίτη, τα οποία το ονομάζουμε κυβικά μέτρα. Όταν έρχεται ο λογαριασμός του νερού και βλέπουν οι γονείς σου ότι έχετε καταναλώσει 50 κυβικά μέτρα νερό, τι σημαίνει αυτό? Ότι το νερό που καταναλώσατε μέσα στη διμηνία είναι αρκετό για να γεμίσει 50 κύβους, 50 κουτιά ακμής 1 μέτρου. Αυτό σημαίνει 50 κυβικά. Έλα λοιπόν τώρα να δούμε κάτι. Το 1 μέτρο πόσα δεσιμέτρο είναι? Είναι 10. Τώρα δεν ξέρω αν έχω κάνει 10 εκεί. Το 1 μέτρο είναι 10 δεσιμέτρα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι το 1 κυβικό μέτρο είναι 10 δεσιμέτρα στην τρίτη, άρα είναι 10 στην τρίτη δεσιμέτρη στην τρίτη, δηλαδή είναι 1000 κυβικά δεσιμέτρα. Ξεκαθαρό. Το κατάλαβες πως γίνεται? Το 1 μέτρο είναι 10 δεσιμέτρα. Άρα το 1 κυβικό μέτρο είναι 10 δεσιμέτρα και όλο εις την τρίτη. Άρα είναι 10 στην τρίτη, δεσιμέτρη στην τρίτη. Το 10 στην τρίτη σημαίνει 1000, άρα είναι 1000 κυβικά δεσιμέτρα. Προσοχή. Αυτό
που λέμε ένα κυβικό δεσιμέτρ, μπορείς να το ακούσεις από τους παλιούς, μία κυβική παλάμη. Είναι αυτό που εσύ γνωρίζεις ως ένα λίτρο. Τι σημαίνει ένα λίτρο, όταν αγοράζεις μία κοκακόλα, ας πούμε, μπουκάλι και λέει ότι είναι ένα λίτρο, τι σημαίνει? Ότι αυτή την κοκακόλα, αν την αδειάσεις σε έναν κύβο ακμής 10 εκατοστών, σε έναν κύβο δηλαδή που όλες οι πλευρές του είναι 10 εκατοστά, αυτή η κοκακόλα χωράει τέλεια και ακριβώς να γεμίσει αυτό τον κύβο. Εντάξει. Αυτό λοιπόν το κυβικό δεσιμέτρ είναι αυτό που με άλλα λόγια το ονομάζουμε λίτρο. Το ένα μέτρο πόσα εκατοστά είναι? 100. Άρα το ένα μέτρο είναι 100 σαντιμέτρο. Άρα το ένα κυβικό μέτρο θα είναι 100 σαντιμέτρ και όλο εις την τρίτη, δηλαδή 100 εις την τρίτη σαντιμέτρ στην τρίτη, δηλαδή 1 και 2 μηδενικά από 3 φορές, άρα 6 μηδενικά. Άρα το ένα κυβικό μέτρο είναι 1 εκατομμύριο κυβικά εκατοστά. Ξεκαθαρό. Το ένα κυβικό μέτρο είναι 1 εκατομμύριο κυβικά εκατοστά. Προσοχή! Αυτό που λέμε ένα κυβικό εκατοστό, που μπορείς να το δεις και ένα σεσέ, σημαίνει cubic centimeter, δηλαδή κυβικό εκατοστό, είναι αυτό το οποίο ονομάζουμε ένα ml, ένα χιλιοστό λίτρο. Και θα σου εξηγήσω σε λίγο γιατί. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα χιλιοστά. Το ένα μέτρο πόσα χιλιοστά είναι? 1000. Άρα αφού το ένα μέτρο είναι 1000 μιλιμέτρ, τότε το ένα κυβικό μέτρο θα είναι 1000 στην τρίτη κυβικά χιλιοστά, δηλαδή 10 στην ενάτη κυβικά χιλιοστά. Εντάξει. Τι σημαίνει κυβικό χιλιοστό? Είναι ένας κύβος που κάθε του ακμή είναι 1 χιλιοστό. Είναι αυτό μεταξύ 2 γραμμών σε ένα χάρακα. Πολύ πολύ μικρό. Πάμε τώρα να δούμε κάποια άλλα πράγματα ενδιαφέροντα. Αυτά κράτα τα σημειώσεις, Τι είπαμε ότι είναι το 1 λίτρο? Για να δούμε. Το 1 λίτρο είπαμε ότι είναι ουσιαστικά το 1 κυβικό δεσιμέτρο. Αλλά το 1 κυβικό δεσιμέτρο τι σημαίνει? Τι σημαίνει δεσιμέτρο? 10 εκατοστά σημαίνει. Άρα αυτό εδώ είναι 10 στην τρίτη εκατοστά στην τρίτη. Δηλαδή είναι 1000 κυβικά εκατοστά. Δηλαδή είναι 1000 cubic centimeters, δηλαδή είναι 1000 ml. Εντάξει, χιλιοστόλιτρα. Αυτό θα το χρειαστούμε στη χημεία φέτο πάρα πολύ. Το 1 λίτρο, τι σημαίνει 1 λίτρο? Ένα κουτί, ένα σκύβος που κάθε του πλευρά είναι 10 εκατοστά. Τι είναι? Είναι το 1 κυβικό δεσιμέτρο λοιπόν. Μα το δεσιμέτρο σημαίνει 10 εκατοστά. Άρα το κυβικό δεσιμέτρο σημαίνει 10 εκατοστά και όλο στην τρίτη. Άρα σημαίνει 10 στην τρίτη εκατοστά στην τρίτη. Άρα σημαίνει 1000 εκατοστά στην τρίτη. Άρα σημαίνει 1000 κυβικά εκατοστά. Τα οποία κυβικά εκατοστά τα λέμε και ml. Άρα είναι 1000 ml. Για να δούμε εδώ και ένα παραδειγματάκι. Έχω έναν όγκο V1 ίσον 850 ml
και θέλω εγώ να το κάνω λίτρα. Για να το δούμε. Πόσα λίτρα είναι τα 850 ml? Καταρχήν, το 1 λίτρο είναι 1000 ml. Άρα τα 850 είναι λιγότερο από 1000. Άρα αυτό σίγουρα είναι λιγότερο από 1 λίτρο. Ναι. Πώς θα το σκεφτώ? Τι έχω? 850 ml. Δηλαδή, τι έχω? 850 κυβικά εκατοστά. Δηλαδή, τι έχω? 850 κυβικά εκατοστά από τα 1000 κυβικά εκατοστά που έχει το 1 λίτρο. Το καταλαβαίνεις? Έχω 850 ml, άρα έχω 850 κυβικά εκατοστά. Το λίτρο έχει 1000, άρα εγώ τι έχω? Έχω τα 850 από τα 1000. Το γράφω σαν κλάσμα. Και άμα σπάσω και τις μονάδες και τους αριθμούς, τι έχω? Έχω 850 προς 1000 επί σαντιμέτρ τρίτης και όλο πρώτης, για να κάνω το σύνθετο κλάσμα απλό, και από κάτω έχω σαντιμέτρ τρίτης ανά λίτρο. Άρα τι έχω? Πόσο κάνει 850 δια 1000? Φεύγει και ένα μηδενικό. Κάνει 85 προς 100. Κάνει 85 από τα 100. Κάνει 85 εκατοστά. Άρα κάνει 0 ακέραια 85 εκατοστά. Άρα κάνει 0,85. Και εδώ αν κάνω το σύνθετο κλάσμα απλό, ξέρεις να κάνεις σύνθετο κλάσμα απλό? Όταν έχεις ένα κλάσμα α προς β και όλο προς γ προς δ, αυτό ισούται με το κλάσμα που έχει αριθμητή το γινόμενο των άκρων παρονομαστεί το γινόμενο των μέσων. Άρα λοιπόν αυτό είναι 0,85 κυβικά εκατοστά επί λίτρα προς 1 επί κυβικά εκατοστά, άρα αυτό κάνει 0,85. Τα κυβικά εκατοστά με τα κυβικά εκατοστά φεύγουν και μου μένει λίτρα δια 1, λίτρα δηλαδή. Άρα τα 850 ml είναι 0,85 λίτρα. Και πόσα κυβικά μέτρα είναι αυτός ο όγκος? Με το ίδιο σκεπτικό τι θα πούμε? Μιλάμε για 850 κυβικά εκατοστά, άρα μιλάμε για 850 από τα, για να δούμε, θέλω να το κάνω κυβικά μέτρα. Το 1 μέτρο είναι 100 εκατοστά, άρα το κυβικό μέτρο είναι 100 επί 100 επί 100, άρα είναι 1 εκατομμύριο, είναι 10 στην έκτη. Άρα έχω προς 10 στην έκτη τι? Εκατοστά προς εκατοστά ένα κυβικό μέτρο που θα γίνει κυβικό μέτρο, και άρα αυτό μου κάνει 850 προς 1 και 6 μηδενικά, ένα μηδενικό φεύγει, αυτό λοιπόν μου κάνει 85 προς 100.000. Σωστά? Κυβικά μέτρα. Άρα αυτό μου κάνει 0,00085 κυβικά μέτρα. Ξεκαθαρό? Και ποια είναι η ανάποδη διαδικασία? Έχω έναν όγκο φτου, μακριά από μένα, δεν έχω κανέναν όγκο, εδώ, έχω έναν όγκο D2, ο οποίος είναι 2,4 λίτρα και θέλω να το κάνω κυβικά εκατοστά. Τι θα σκεφτώ? Θα σκεφτώ ότι το 1 λίτρο είναι το 1 κυβικό δεσιμέτρο. Το 1 λίτρο είναι το 1 κυβικό δεσιμέτρο, άρα είναι τα 10 εις την τρίτη κυβικά εκατοστά. Σωστά? Δηλαδή το 1 λίτρο είναι 1000 κυβικά εκατοστά. Άρα
τον όγκο πρέπει να τον πολλαπλασιάσω επί 1000, άρα αυτό είναι 2,4 επί 1000 λίτρα επί κυβικά εκατοστά ανά λίτρο, άρα αυτό είναι 2,400, τα λίτρα φεύγουνε, άρα αυτό είναι 2.400 κυβικά εκατοστά. Εντάξει, όταν θέλω να πάω από μεγάλη μονάδα σε μικρότερη, πολλαπλασιάζω. Όταν θέλω να πάω από μικρότερη σε μεγαλύτερη, διαιρώ ουσιαστικά. Εντάξει, άρα λοιπόν τι σημαίνει 2,4 λίτρα, να το δούμε μωρέ και απλά. Τι σημαίνει 1 λίτρο, σημαίνει 1000 κυβικά εκατοστά. Άρα τα 2 λίτρα πόσο είναι, 2.000 κυβικά εκατοστά. Και τα 0,4 τι είναι, άλλα 400. Άρα 2.000 και 400, 2.400. Εντάξει, εδώ θέλει όμως λίγο practice, θέλει να κάνεις λίγο εξάσκηση για να μου είσαι άνετη και άνετος με την μετατροπή των μονάδων. Στο σημείο αυτό νομίζω ότι καλό είναι να σου θυμίσω πως βρίσκουμε όγκο σε κάποια βασικά γεωμετρικά στερεά. Κύβος. Ακμής α. Ο όγκος του είναι α επί α επί α, δηλαδή α στην τρίτη. Ορθογώνιο παραλληλεπίπεδο. Με πλευρές α, β και ύψος γ. Ο όγκος του είναι α επί β επί γ. Κύλινδρος. Ακτίνας R και ύψους H. Έχει όγκο. Για πρόσεξε, αν αυτός εδώ, ο κύκλος, ο κυκλικός δίσκος για την ακρίβεια, προσοχή, κύκλος είναι το γύρω-γύρω, παιδιά, το εξωτερικό. Όλη αυτή η επιφάνεια ονομάζεται κυκλικός δίσκος. Γιατί είναι ένα στρογγυλό πράγμα σαν το δίσκο που έχει η μαμά σου για να σερβίρει τους επισκέπτες. Εντάξει. Αν υποθέσω ότι έχει εμβαδό επιφανείας α κεφαλαίο, τότε ο όγκος είναι το α επί το ύψος. Μα το εμβαδόν της επιφανείας ενός κυκλικού δίσκου είναι το π ρο τετράγωνο. Άρα ο όγκος είναι π ρο τετράγωνο επί το ύψος. Εντάξει. Και αν έχω μία σφαίρα ακτίνος R, ο όγκος της σφαίρας είναι 4 τρίτα PR τρίτης. Εντάξει. Εδώ θέλω να σκεφτείς κάτι, για πρόσεξε. Εδώ λέει μονάδα μήκους εις την τρίτη. Εδώ λέει μήκος επί μήκος επί μήκος, άρα λέει μονάδα μήκους εις την τρίτη. Πάντα, παιδιά, ο όγκος είναι έτσι. Εδώ τι λέει? Λέει μήκος τετράγωνο επί μήκος, μήκος εις την τρίτη. Και εδώ τι λέει? Ακτίνα που είναι μήκος εις την τρίτη. Εντάξει, ο όγκος είναι πάντα μονάδα μήκους εις την τρίτη. Εντάξει, αυτά είναι τα βασικά γεωμετρικά στερεά. Τώρα να σου πω και για τον κόνο, εντάξει, δεν νομίζω να το χρειαστείς. Αν το χρειαστείς θα το δούμε κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων της ύλης της χρονιάς. Για τον όγκο πρέπει να σου πω ότι δεν είναι κάτι σταθερό, αλλά μεταβάλλεται πρώτον από τη θερμοκρασία. Για πρόσεξε. Έχω ένα αέριο. Άμα το ζεστάνω, ο όγκος του μεγαλώνει. Το ίδιο συμβαίνει και με τα υγρά, το ίδιο συμβαίνει και με τα στερεά. Είναι το γνωστό φαινόμενο της διαστολής και της συστολής. Αν έχεις μια μεταλλική ράβδο και πιάσεις και τη ζεστάνεις με ένα φλογοβόλο, η ράβδος λίγο θα επιμικυνθεί, θα μεγαλώσει. Γιατί?
προσοχή, η ύλη, η ποσότητα της ύλης που θα έχει είναι ίδια. Δεν αλλάζει. Δεν προσθέθηκε ύλη. Τι αλλάζει? Ο όγκος της. Ενώ αν πάρεις αυτή τη μεταλλική ράβδο και την πετάξεις μέσα σε λουτρό νερού με πάγο, θα γίνει συστολή, θα μικρύνει. Εντάξει. Και ένας δεύτερος παράγων που επηρεάζει τον όγκο, αλλά ποιον όγκο? Μόνο των αερίων, είναι η πίεση. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Ξέρεις τις απλές τρόμπες ποδηλάτων? Άμα πάρεις μία τρόμπα, ανοίξεις, βάλεις το χέρι και κλείσεις τη βαλβίδα, εκεί μέσα έχεις εγκλωβίσει μία συγκεκριμένη μάζα αέρος, η οποία καταλαμβάνει πόσο όγκο? Τον όγκο που έχει μέσα η τρόμπα. Αν τώρα πιάσεις το έμβολο και αρχίσεις και πιέζεις, ο αέρας, θυμίζω, δεν μπορεί να βγει, έχεις πατήσει με το άλλο δάχτυλο τη βαλβίδα και την έχεις κλείσει. Τι θα συμβεί? Ο αέρας είναι ο ίδιος μέσα, η ίδια μάζα, η ίδια ποσότητα, αλλά τι παθαίνει? Μικραίνει ο όγκος του. Εντάξει. Άρα λοιπόν ο όγκος επηρεάζεται πρωτίστως από τη θερμοκρασία σε στερεά υγρά και αέρια, και επίσης στα αέρια ο όγκος αλλάζει με την πίεση. Εντάξει. Και πάμε τώρα να ορίσουμε ένα φυσικό μέγεθος, το οποίο ονομάζεται πυκνότητα και συμβολίζεται στα ελληνικά σχολικά βιβλία με το ρο το μικρό, αλλά μπορεί να το βρεις και σε κάποια βιβλία, κυρίως ξενόγλωσσα, με το ντε το μικρό, από τη λέξη density που σημαίνει πυκνότητα. Τι είναι λοιπόν πυκνότητα και σε τι αφορά? Η πυκνότητα αφορά πρώτα απ' όλα σε ένα υλικό, δεν αφορά σε ένα σώμα. Δηλαδή, αν εγώ από το ίδιο υλικό φτιάξω αυτό και αυτό, αυτά τα δύο έχουν ίδια πυκνότητα. Γιατί? Γιατί είναι από το ίδιο υλικό. Η πυκνότητα λοιπόν συνδέεται με το υλικό, όχι με το σώμα. Και τι ορίζουμε ως πυκνότητα? Θα σου έλεγα ότι πυκνότητα ονομάζεται το φυσικό μέγεθος που εκφράζεται με το πηλίκο της μάζας που έχει ένα σώμα προς τον όγκο που το σώμα αυτό καταλαμβάνει. Δηλαδή θα σου έλεγα ότι η πυκνότητα είναι μάζα δια όγκος, ή αν το θες με το density, η πυκνότητα πάλι είναι μάζα δια όγκος. Δηλαδή, τι μας δείχνει η πυκνότητα? Το πόσο πυκνό είναι το υλικό, πόσο πυκνή είναι η ύλη που απαρτίζει ένα σώμα. Και σε τι μετριέται η πυκνότητα? Η πυκνότητα στο Διεθνές Σύστημα Μονάδων, στο SI, μετριέται σε, για να το δούμε, είναι μάζα δια όγκος. Άρα η πυκνότητα θα έχει μονάδα το 1, μονάδα μάζας στο SI, το χιλιόγραμμο. Μονάδα όγκου στο SI, το κυβικό μέτρο. Άρα μονάδα της πυκνότητας στο SI είναι το 1 χιλιόγραμμο ανά κυβικό μέτρο. Τι σημαίνει δηλαδή πυκνότητα 1 χιλιόγραμμο ανά κυβικό μέτρο? Σημαίνει ότι αν εγώ πάρω όγκο ενός κυβικού μέτρου από αυτό το υλικό και το ζυγίσω, θα ζυγίζει 1 χιλιόγραμμο. Ποιες άλλες μονάδες τώρα εκτός του SI μπορούμε να έχουμε για την πυκνότητα? Έλα να το δούμε. Πες μου μία μονάδα μάζας. Το 1 γραμμάριο. Πες μου μία μονάδα όγκου. Το λίτρο. Άρα μονάδα πυκνότητας μπορεί να είναι το 1 γραμμάριο ανά λίτρο. Πες μου μία μονάδα μάζας. Το γραμμάριο. Πες μου μία μονάδα όγκου. Το 1 κυβικό εκατοστό. Άρα μονάδα πυκνότητας μπορεί να είναι το 1 γραμμάριο ανά κυβικό εκατοστό. Το καταλαβαίνουμε? Αυτά δεν είναι πράγματα που πρέπει να μάθεις παπαγαλία από όπου να μάθω τις μονάδες. Όχι. Βγαίνουνε από τον ορισμό. Σιγά.
Πυκνότητα λέει είναι μάζα δια όγκος. Πες μου σε ποιο σύστημα θες να σου πω ποια είναι η μονάδα. Εντάξει. Δεν τα μαθαίνουμε από παπαγαλία. Αυτά είναι να τα κατανοήσουμε. Αν τα μάθεις παπαγαλία θα τα ξεχάσεις. Αν τα κατανοήσεις, κάθε φορά αβίαστα θα μπορείς να κάνεις τις μετατροπές σου. Τώρα, επειδή το κυβικό εκατοστό το λέμε και ml, άρα αυτό εδώ πέρα μπορώ εγώ να το γράψω και 1 γραμμάριο ανά ml. 1 γραμμάριο ανά λίτρο, 1 χιλιόγραμμο ανά λίτρο, ό,τι θέλεις. Βάλε ό,τι μονάδα θες εδώ, ό,τι μονάδα θες εδώ και θα βγάλεις μία μονάδα μέτρησης της πυκνότητας. Όχι όμως στο SI. Στο SI είναι το 1 χιλιόγραμμο ανά κυβικό μέτρο. Η πυκνότητα, όπως σου έλεγα, χαρακτηρίζει το υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένο ένα σώμα και άρα όλα τα σώματα που είναι φτιαγμένα από το ίδιο συμπαγές υλικό έχουν ίδια πυκνότητα. Παραδείγματος χάρη, ο άργυρος, το ασίμι, έχει μία συγκεκριμένη πυκνότητα. Άρα, είτε έχω ένα ασημένιο πιάτο, είτε έχω ένα ασημένιο κυροπήγιο, είτε έχω ένα ασημένιο σταυρό, και τα τρία θα έχουν την ίδια πυκνότητα. Ποια? Την πυκνότητα που έχει ο άργυρος, το ασίμι. Είδαμε όμως ότι η πυκνότητα είναι μάζα δια όγκος και είδαμε ότι ο όγκος επηρεάζεται από τη θερμοκρασία. Άρα, για να το δούμε, όταν έχω μεγάλη θερμοκρασία, άρα έχω διαστολή, άρα μεγαλώνει ο όγκος, άρα μεγαλώνει ο παρονομαστής του κλάσματος της πυκνότητας, άρα μικραίνει η αξία του κλάσματος, άρα μικραίνει η πυκνότητα, άρα η πυκνότητα εξαρτάται από την θερμοκρασία. Όσο μεγαλώνει η θερμοκρασία, λόγω διαστολής, μεγαλώνει ο όγκος, η μάζα δεν αλλάζει, άρα έχω ίδια μάζα δια μεγαλύτερο όγκο, άρα μικρότερη πυκνότητα. Ξεκαθαρό. Και με την πίεση τι συμβαίνει, για να δω, όσο μεγαλώνει η πίεση, για να δω, έχω έναν όγκο, όσο το πιέζω, τι παθαίνει ο όγκος, μικραίνει. Η μάζα όμως δεν αλλάζει, άρα για πρόσεξε, όσο μεγαλώνει η πίεση, ο όγκος μικραίνει, άρα μικραίνει ο παρονομαστής του κλάσματος που έχει σταθερό αριθμητή, άρα μεγαλώνει η αξία του κλάσματος, άρα μεγαλώνει η πυκνότητα. Εντάξει, δες το και λίγο λογικά. Έχω εδώ πέρα ένα κουτί, εδώ, ένα κουτί και έχει μέσα αέρα. Δηλαδή τι έχει, έχει ένα αμόριο εδώ, ένα αμόριο εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ. Σκόρπια αμόρια. Σαν συλλαλητήριο γνωστού κόμματος. Λοιπόν, άμα εγώ πιάσω και ασκήσω πίεση και μικρύνω τον όγκο, τότε θα έχω τα ίδια μόρια που εδώ, παντού, δηλαδή θα είναι πολύ πιο πυκνά, πολύ πιο κοντά το ένα στο άλλο. Άρα θα μεγαλώσει η πυκνότητα. Εντάξει. Πάμε τώρα να δούμε δύο πραγματάκια για τη θερμοκρασία και για την πίεση. Τη θερμοκρασία στην καθημερινότητά μας, όπως ξέρεις, τη μετράμε σε βαθμούς Κελσίου. Συμβολίζεται έτσι. Και είμαστε εξοικειωμένοι κυρίως με αυτή την κλίμακα στην καθημερινότητά μας. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι αν μας πούνε ότι σε μια περιοχή έχει 40 βαθμούς Κελσίου το καλοκαίρι, καταλαβαίνουμε ότι έχουν καύσωνα, ότι είναι πολύ ζεστά εκεί. Εντάξει. Τι σημαίνει κλίμακα Κελσίου? Πρόσεξε λίγο, κάποια πράγματα ενώ θεωρούμε ότι είναι αυτονόητα, ουσιαστικά είναι αυθαίρετα. Γιατί? Αυθαίρετα ορίστηκαν. Τι έκανε ο Κέλσιος? Πήρε ένα σωλήνα με υδράργυρο, τον βούτυξε μέσα σε νερό με πάγο, ο υδράργυρος έπαθε συστολή και κατέβηκε εδώ. Και λέει ο Κέλσιος, εδώ θα βάλω το 0. Μετά πήρε αυτό το σωλήνα και τον έβαλε μέσα σε νερό που βράζει. Ο υδράργυρος θερμάνθηκε και έφτασε εδώ. Είπε θα βάλω εδώ το 100 και θα χωρίσω αυτό εδώ το κομμάτι σε 100 ίσα τμήματα, καθένα από τα οποία θα είναι 1 βαθμός Κελσίου. Εντάξει.
Υπάρχουν όμως και άλλες κλίμακες, όπως ας πούμε αν παρακολουθήσεις ποτέ το weather forecast, το δελτίο καιρού στην Αμερική, θα ακούσεις ότι μιλάνε για Fahrenheit. Είναι άλλη μονάδα μέτρησης. Έτσι λοιπόν και στην επιστήμη έχουμε την λεγόμενη απόλυτη θερμοκρασία. Και ενώ η θερμοκρασία, όταν έχει να κάνει με βαθμούς Κελσίου, χρησιμοποιούμε το σύμβολο θ, όταν έχουμε να κάνουμε με απόλυτη θερμοκρασία, με την επιστημονική κλίμακα, την κλίμακα του Λόρδου Κέλβιν, τότε χρησιμοποιούμε το TUF από το temperature, θερμοκρασία, όπου βλέπεις λοιπόν θερμοκρασία με TUF σημαίνει ότι είναι σε Kelvin. Και πώς συνδέονται αυτά τα δύο. Λοιπόν, πρόσεξε κάτι. Καταρχήν, πριν προχωρήσω να σου πω ότι Κελσίου μπορεί να έχεις προς τα πάνω και προς τα κάτω. Μπορεί να έχεις και κάτω από το 0. Να έχεις -1, -2, -3. Στο Τορόντο, ας πούμε, στο Καναδά, θυμάμαι ένα βράδυ, είχαμε -22 βαθμούς Κελσίου. Τι σημαίνει αυτό? 22 βαθμούς κάτω από το 0. Μου είχε παγώσει ο ελληνικός καφές μέσα στην κούπα. Στην κλίμακα Kelvin δεν έχουμε όμως αρνητικούς αριθμούς. Έχουμε μόνο θετικούς. Και για να βρω τη θερμοκρασία σε Kelvin, αρκεί να προσθέσω στην θερμοκρασία σε βαθμούς Κελσίου το 273. Τότε έχω τη θερμοκρασία σε Kelvin. Δεν το κατάλαβες, το ξέρω. Θα σου κάνω παράδειγμα. Έχω ένα αέριο που βρίσκεται σε μια θερμοκρασία θ1 ίσον 30 βαθμοί Κελσίου. Και θέλω να βρω πόσοι βαθμοί Kelvin είναι. Τι θα κάνω? TUF ίσον θ συν 273 ίσον 30 συν 273 ίσον 303 βαθμοί Kelvin. Να το. Αυτό. Ξεκαθαρό. Προσθέτω στους βαθμούς Κελσίου το 273. Η κλίμακα Kelvin ξεκινάει από το 0, το οποίο 0 είναι το γνωστό και ως απόλυτο 0. Μιλάμε για μια θερμοκρασία που είναι πόσο, για να το δούμε. Αφού το TUF είναι θ και 273, άρα το θ θα είναι TUF μείον 273. Και αν λοιπόν εγώ θέλω να μιλήσω για το απόλυτο 0, άρα το TUF είναι 0, άρα αυτό κάνει 0 μείον 273 ίσον μείον 273 βαθμούς Κελσίου. Και έγραψα Kelvin. Κελσίου. Άρα το απόλυτο 0 τι σημαίνει? Μείον 273 βαθμοί Κελσίου. Εκεί μιλάμε για πλήρη αποδιοργάνωση της ύλης. Παγώνουν τα πάντα, να σου το πω χονδροειδώς. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Τα ηλεκτρόνια που ξέρεις ότι κινούνται γύρω-γύρω από τον πυρήνα παγώνουν και δεν κινούνται, τέλος. Εντάξει, ας με συγχωρέσουν οι συνάδελφοι, στο λέω έτσι λίγο σχηματικά για να το καταλάβεις. Λοιπόν, μείον 273 βαθμοί Κελσίου λοιπόν είναι το 0 της κλίμακας Kelvin. Αν λοιπόν εγώ έχω μία θερμοκρασία TUF 2 ίσον 500 βαθμούς Kelvin, για να το καταλάβω, γιατί εγώ δεν ξέρω από τα Kelvin να το καταλάβω πόση Κελσίου είναι. Αυτό είναι η βαθμή Κελσίου συν 273, άρα το θ είναι 500 μείον 273, άρα είναι 73 και 7, 80, 27 και γίνεται 300, 227 βαθμοί Κελσίου. Να το. 500 βαθμοί Kelvin σημαίνει 227 βαθμοί της κλίμακας του Κελσίου. Κελσίου. Και πάμε να ορίσουμε και την πίεση. Λοιπόν, πίεση P
από το pressure, πίεση, ονομάζεται το μονόμετρο φυσικό μέγεθος που εκφράζεται με το πηλίκο της δύναμης F που ασκείται πάνω σε μία επιφάνεια εμβαδού S διά το εμβαδόν της επιφανείας αυτής. Με βάση λοιπόν αυτόν τον ορισμό, μονάδα της πίεσης στο SI θα είναι το 1, αυτό είναι μονάδα το 1, δεν θα είναι τα 5, θα είναι το 1 νιούτον, γιατί νιούτον είναι μονάδα μέτρησης της δύναμης, προς τετραγωνικό μέτρο. Επειδή όμως από το έφισον μη επί α, άρα το 1 νιούτον είναι το 1 χιλιόγραμμο επί μέτρο ανά σεκόντ τετράγωνο, άρα αυτό εγώ μπορώ να πω ότι είναι και 1 χιλιόγραμμο επί μέτρο ανά σεκόντ τετράγωνο δια μέτρο τετράγωνο, και αν κάνω το σύνθετο κλάσμα απλό θα πάρω χιλιόγραμμο επί μέτρο προς μέτρο τετράγωνο σεκόντ τετράγωνο, ένα πάντα η μονάδα, άρα αυτό κάνει 1, το μέτρο φεύγει με το τετράγωνο και παίρνω χιλιόγραμμο ανά μέτρο επί σεκόντ τετράγωνο, λεπτομέρειες να είχαμε να λέγαμε, λέγει φυσικούλα. Λοιπόν, αυτό εδώ παιδιά, αυτό με ενδιαφέρει εμένα, το 1 νιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο, αυτό εδώ πέρα λοιπόν, εκτός από 1 νιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο, το έχουμε βαφτίσει, έχει όνομα και λέγεται Πασκάλ. Αυτό λοιπόν είναι το 1 Πασκάλ, από τον Πασκάλ που ασχολήθηκε με το θέμα της πίεσης. Να σου πω επίσης ότι στη χημεία χρησιμοποιούμε επίσης και ως μονάδα της πίεσης τη μία ατμόσφαιρα, που είναι η πίεση που δεχόμαστε όλοι από πάνω, γιατί για σκέψου λίγο, αυτή τη στιγμή από πάνω μου εδώ υπάρχει μία στήλη αέρα, πόσο ψηλή, όσα χιλιόμετρα εκτείνεται η ατμόσφαιρα προς τα πάνω, η οποία αυτή η στήλη αέρα τι κάνει εμένα, με πιέζει προς τα κάτω, μου ασκεί μια πίεση πάνω στο κεφάλι. Αυτό λοιπόν είναι η μία ατμόσφαιρα, όταν είμαι εγώ στην επιφάνεια της θάλασσας. Η μία ατμόσφαιρα είναι αλλιώς 760 χιλιοστά στήλης υδραργύρου, όπου το καθένα χιλιοστό στήλης υδραργύρου το ονομάζουμε και τορικέλι, τόρ, άρα αυτό είναι 760 τόρ. Δεν θα σε πολύ απασχολήσει αυτό, εντάξει. Απλά να ξέρεις ότι μονάδα στη χημεία θέτω για την πίεση θα είναι η μία ατμόσφαιρα. Η μία ατμόσφαιρα να γνωρίζεις ότι είναι περίπου 100.000 Πασκάλ, 100.000 Νιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο. Και να σου πω επίσης ότι ως μονάδα μήκους, επειδή στη χημεία καταλαβαίνεις ότι δεν έχουμε να μετρήσουμε μεγάλες αποστάσεις και από εδώ μέχρι τη Θεσσαλονίκη και πόσο είναι ένα οικόπεδο, έχουμε να μετρήσουμε τι? Έχουμε να μετρήσουμε την ατομική ακτίνα, την ακτίνα δηλαδή ενός ατόμου, το μήκος ενός χημικού δεσμού. Αυτά είναι απειροελάχιστα πράγματα. Για αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε και μία μονάδα που είναι το 1 Angstrom, εντάξει, εδώ με διαλυτικά αυτά τα umlaut εδώ, είναι το 1 Angstrom. Και πόσο είναι το 1 Angstrom? Είναι 10 στη μείον 10 μέτρα. Δηλαδή το 1 Angstrom είναι 1 προς 1 και 10 μηδενικά τόσα μέτρα. Είναι το 1 προς 10 δισεκατομμύρια. Το 1 προς 10 δισεκατομμύρια του μέτρου.
Εντάξει, πολύ πολύ μικρή μοναδούλα το Angstrom. Τώρα, με την ευκαιρία να σου πω λίγο και ποια είναι τα θεμελιώδη μεγέθη και ποιες είναι οι μονάδες του SI. Καταρχήν, θεμελιώδες μέγεθος είναι το μήκος. Το μήκος συνήθως το συμβολίζουμε με ένα μικρό L από το length, μήκος, το μετράμε σε μέτρα στο SI. Άλλο θεμελιώδες μέγεθος είναι η μάζα, τη συμβολίζουμε συνήθως με M από το mass, μονάδα της είναι το 1 χιλιόγραμμο στο SI. Ο χρόνος συμβολίζεται με T από το time, μονάδα του στο SI είναι το 1 second. Η θερμοκρασία στην επιστήμη είπαμε σε Kelvin είναι η απόλυτη θερμοκρασία, συμβολίζεται με τάφ λοιπόν και όχι με θήτα, και μονάδα είναι το 1 Kelvin, ένας βαθμός Kelvin. Άλλο θεμελιώδες μέγεθος, ποσότητα μιας ουσίας στη χημεία συμβολίζεται με ένα μικρό και όπως θα δεις το μετράμε σε μολ, αυτό θα το μάθεις φέτο. Η ένταση ηλεκτρικού ρεύματος I που δίνεται και από τον νόμο του Αμπέρ όπως έχετε ήδη μάθει και η οποία μετριέται σε Αμπέρ, εντάξει, μονάδα είναι το 1 Αμπέρ στο SI, και έχουμε και την φωτεινή ένταση που είναι και αυτό I γιατί είναι ένταση, αλλά εδώ βάζουμε ένα U και αυτό μετριέται σε CD, σε καντήλες ουσιαστικά. Δηλαδή, ποια είναι η μονάδα της φωτεινότητας? Το ένα καντήλι. Πόσο φωτίζει ένα καντήλι? Αυτό είναι μια καντέλα. Εντάξει, ένα κερί, ένα καντήλι. Όσο φωτίζει, αυτό είναι που λέμε μια καντέλα. Λοιπόν, νομίζω ότι με αυτά τα πολύ λίγα που σου είπα έχω καλύψει μια πρώτη εισαγωγή στη χημεία της πρώτης λυκείου, οπότε θα κλείσω κάπου εδώ το σημερινό βίντεο και στο επόμενο επεισόδιο θα μπούμε στα σοβαρά, να δούμε τα άτομα, τα μόρια, να δούμε διάφορα ωραία και ενδιαφέροντα πράγματα. Πριν κλείσω θα ήθελα να σου πω το εξής. Δεν ξέρω ποιες είναι οι τάσεις και ποιες είναι οι κλίσεις σου και τι σου αρέσει και τι όχι. Μπορώ όμως να σου πω ότι αν δείξεις μία στοιχειώδη προσοχή στα θετικά μαθήματα, δηλαδή μαθηματικά, φυσική, χημεία, δεν θα βγεις ζημιωμένος σε καμία περίπτωση. Ακόμα και αν δεν σ' αρέσουν τα αρχαία ελληνικά και ακόμα και αν δεν σ' αρέσει γενικά η λογοτεχνία και η ποίηση και όλα αυτά, δείξε μία στοιχειώδη προσοχή στα θετικά μαθήματα και δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα, θα κάνεις λαμπρές σπουδές και λαμπρό μέλλον. Βέβαια, καλό είναι να μάθεις και ελληνικά και αρχαία ελληνικά, αλλά λέμε ότι αν πρέπει κάτι να επιλέξεις και ακόμα δεν ξέρεις, πάρε πολύ σοβαρά τα πράγματα στις θετικές επιστήμες, μαθηματικά, φυσική, χημεία, από την πρώτη λυκείου. Προσοχή! Η επιτυχία σου στην τρίτη λυκείου δεν εξαρτάται καθόλου σχεδόν από το τι θα κάνεις στην τρίτη λυκείου. Εξαρτάται από το τι βάσεις έχεις θέσει στην πρώτη και στη δευτέρα λυκείου. Να σου το πω απλά, αν οι γονείς δεν αντέχουν να πληρώνουν φροντιστήρια, ιδιαίτερα δεν ξέρω τι κάνεις, για 3 χρόνια, προτιμώ να μην πας φροντιστήριο στην τρίτη λυκείου και να πας φροντιστήριο στην πρώτη και στη δευτέρα. Να αποκτήσεις βάσεις. Αυτό. Και δείξε μία προσοχή και ένα σεβασμό στοιχειώδη στις θετικές επιστήμες και δεν θα βγεις χαμένη και χαμένος σε καμία περίπτωση. Αυτά λοιπόν είχα να σου πω για σήμερα. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.